Έχεις αναρωτηθεί ποτέ αν ο χρόνος πραγματικά περνά ή αν απλώς αλλάζει ο τρόπος που τον αντιλαμβάνεσαι? Και αν αυτό που ονομάζεις μέλλον δεν είναι κάτι που έρχεται, αλλά κάτι που ήδη υπάρχει και σε περιμένει? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μια μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον χρόνο, τη συνείδηση και την αόρατη σχέση τους με τις επιλογές σου. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτό το βίντεο δεν θα σου υποσχεθεί αλλαγή ζωής. Θα σου δείξει γιατί ίσως έχει ήδη αρχίσει. Ο τρόπος που αντιλαμβάνεσαι τον χρόνο καθορίζει τον τρόπο που ζεις. Από μικροί μάθαμε να πιστεύουμε ότι προχωράμε γραμμικά. Παρελθόν, παρόν, μέλλον. Όμως τι γίνεται αν αυτή η σειρά δεν είναι νόμος της φύσης, αλλά συνήθεια του νου? Σε αυτό το ταξίδι δεν θα μιλήσουμε για θεωρίες από απόσταση, αλλά για μια διαφορετική οπτική που μπορεί να μετατοπίσει τον τρόπο που βλέπεις το παρελθόν σου, το παρόν σου και κυρίως αυτό που νομίζεις ότι περιμένεις να συμβεί. Ας ξεκινήσουμε. Μας έμαθαν να πιστεύουμε ότι η ζωή είναι μια ευθεία γραμμή. Ότι ξεκινάς κάπου, προχωράς μπροστά και κάποτε φτάνεις. Όμως αν το παρατηρήσεις προσεκτικά, τίποτα στη φύση δεν λειτουργεί έτσι. Οι εποχές επιστρέφουν, οι σκέψεις επαναλαμβάνονται, τα συναισθήματα κάνουν κύκλους. Κι όμως εμείς επιμένουμε να μιλάμε για πρόοδο, σαν να υπάρχει ένα σημείο τερματισμού. Όταν λες προχωράω, τι ακριβώς εννοείς? Ότι πέρασε ο χρόνος ή ότι άλλαξε κάτι μέσα σου? Γιατί αν ο χρόνος περνούσε από μόνος του, όλοι θα οριμάζαμε το ίδιο, όλοι θα θεραπευόμασταν, όλοι θα ξεπερνούσαμε, αλλά δεν συμβαίνει αυτό. Κάποιοι μένουν κολλημένοι σε μια στιγμή για χρόνια, ενώ άλλοι αλλάζουν μέσα σε λίγες μέρες. Άρα κάτι άλλο κινείται, όχι ο χρόνος. Αυτό που πραγματικά μετακινείται είναι η προσοχή σου, η εστίαση της συνείδησής σου. Δεν πηγαίνεις προς το μέλλον, αλλάζεις ποιον εαυτό βιώνεις. Σαν να υπάρχουν πολλές εκδοχές σου ταυτόχρονα και κάθε επιλογή, κάθε σκέψη, κάθε εσωτερική στάση να σε φέρνει πιο κοντά σε μία από αυτές. Η αίσθηση της πορείας είναι απλώς η εμπειρία αυτής της μετατόπισης. Γι' αυτό και μερικές φορές νιώθεις ότι ξαναζείς τα ίδια. Δεν γύρισες πίσω. Απλώς επανήλθες στην ίδια εκδοχή, στην ίδια συχνότητα. Ο χρόνος δεν σε τιμωρεί, ούτε σε δοκιμάζει. Απλώς αντανακλά τη θέση σου μέσα σε αυτό το πεδίο εμπειριών. Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε η ερώτηση δεν είναι πότε θα αλλάξει η ζωή μου, αλλά κάτι πολύ πιο βαθύ. Σε ποια εκδοχή του εαυτού σου επιτρέπεις να έχεις πρόσβαση αυτή τη στιγμή? Και εδώ γεννιέται το πιο ανησυχητικό και ταυτόχρονα απελευθερωτικό ερώτημα. Αν δεν κινείσαι στον χρόνο, αλλά ο χρόνος διαμορφώνεται από τον τρόπο που αντιλαμβάνεσαι τον εαυτό σου, τότε ποιος τελικά δημιουργεί την αίσθηση του πριν και του μετά? Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε πώς ο ίδιος ο εγκέφαλος κατασκευάζει τον χρόνο που νομίζεις ότι ζεις. Ο χρόνος δεν καταγράφεται στον εγκέφαλο όπως ένα βίντεο. Δεν υπάρχει ένα εσωτερικό αρχείο στιγμών που απλώς ξεφυλίζεις. Αυτό που υπάρχει είναι μοτίβα, συσχετήσεις, νευρονικά ίχνη που ενεργοποιούνται ξανά και ξανά. Όταν θυμάσαι κάτι, δεν επιστρέφεις στο παρελθόν, το ανακατασκευάζεις στο παρόν. Κάθε ανάμνηση είναι μια νέα εκτέλεση, ένα μείγμα εικόνων, συναισθημάτων και ερμηνειών, επηρεασμένο από το πώς είσαι τώρα. Γι' αυτό και το ίδιο γεγονός μπορεί να σε πονάει λιγότερο με τον καιρό ή περισσότερο. Ο χρόνος δεν το μαλακώνει. Εσύ αλλάζεις το φίλτρο με το οποίο το ξαναβλέπεις. Ο εγκέφαλος λειτουργεί προβλεπτικά, παίρνει ό,τι γνωρίζει και το προβάλλει μπροστά. Αυτό που ονομάζεις μέλλον δεν είναι παρά μία εκτίμηση βασισμένη σε παλιές εμπειρίες.
Αν το παρελθόν σου ήταν γεμάτο απογοήτευση, ο νους σου μαθαίνει να περιμένει το ίδιο. Όχι επειδή είναι μοιραίο, αλλά επειδή είναι γνώριμο. Έτσι δημιουργείται η ψευδαίσθηση της συνέχειας. Ο εγκέφαλος ενώνει τα κομμάτια και σου δίνει την αίσθηση ότι ο χρόνος ρέει ομαλά. Στην πραγματικότητα όμως αυτό που ρέει είναι η αφήγηση, μια ιστορία που λέγεται τόσο συχνά ώστε να μοιάζει αντικειμενική. Και εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Αν ο χρόνος είναι προϊόν επεξεργασίας, τότε δεν είναι ουδέτερος. Επηρεάζεται από φόβο, προσδοκία, ταύτιση. Δεν ζεις απλώς μέσα στον χρόνο, τον δημιουργείς κάθε στιγμή, χωρίς να το καταλαβαίνεις. Αλλά αυτή η ιδέα ανοίγει μια επικίνδυνη πόρτα. Αν ο εγκέφαλος κατασκευάζει τον χρόνο της εμπειρίας, τι συμβαίνει όταν η ίδια η φυσική λέει ότι ο χρόνος δεν είναι σταθερός? Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε γιατί ο χρόνος δεν κυλά το ίδιο για όλους και τι σημαίνει αυτό για την πραγματικότητα. Για αιώνες πιστεύαμε ότι ο χρόνος είναι ίδιος για όλους, ένα αόρατο ρολόι που χτυπά με τον ίδιο ρυθμό ανεξάρτητα από το ποιος είσαι ή που βρίσκεσαι. Όμως η επιστήμη ήρθε να διαλύσει αυτή τη βεβαιότητα. Ο χρόνος δεν είναι απόλυτος, δεν είναι καν σταθερός. Η ροή του χρόνου εξαρτάται από τον παρατηρητή, από την ταχύτητα, τη βαρύτητα, τη θέση. Ένα ρολόι κινείται διαφορετικά σε μεγάλη ταχύτητα, διαφορετικά κοντά σε έντονο βαρυτικό πεδίο. Δύο άνθρωποι μπορούν να ζήσουν το ίδιο χρονικό διάστημα, αλλά να το βιώσουν με εντελώς διαφορετική διάρκεια. Ο χρόνος τελικά δεν είναι ένα πράγμα. Είναι μια σχέση. Αυτό σημαίνει κάτι βαθύ. Δεν υπάρχει ένα παγκόσμιο τώρα. Υπάρχουν πολλαπλά παρόντα ανάλογα με το πλαίσιο παρατήρησης. Η ιδέα ότι όλοι κινούμαστε στον ίδιο χρόνο είναι απλώς μια συμφωνία για να λειτουργεί ο κόσμος πρακτικά. Όχι μια αλήθεια της φύσης. Και αν ο χρόνος δεν είναι κοινός, τότε η εμπειρία σου δεν είναι δευτερεύουσα. Δεν είναι σκιά της πραγματικότητας. Είναι μέρος της δομής της. Ο παρατηρητής δεν βρίσκεται έξω από το σύστημα. Συμμετέχει ενεργά σε αυτό που συμβαίνει. Εδώ αρχίζει να ραγίζει η γραμμική αφήγηση. Αν ο χρόνος διαστέλλεται, συστέλλεται, εξαρτάται από συνθήκες, τότε η ιδέα ενός μοναδικού μέλλοντος γίνεται ασταθής. Ίσως δεν υπάρχει ένα μέλλον που έρχεται, ίσως υπάρχουν πολλά πιθανά, συνδεδεμένα με το πώς παρατηρείς, πώς αντιδράς, πώς συμμετέχεις, και τότε γεννιέται μια ερώτηση που δεν απαντιέται εύκολα. Αν ο χρόνος προσαρμόζεται στον παρατηρητή, μήπως και η ίδια η πραγματικότητα περιμένει κάποιον για να κλειδώσει? Στο επόμενο κεφάλαιο θα μπούμε στο επίπεδο όπου τίποτα δεν είναι οριστικό, μέχρι να το παρατηρήσεις. Κάτω από ό,τι φαίνεται σταθερό υπάρχει κάτι ρευστό. Σε ένα βαθύτερο επίπεδο της πραγματικότητας, τα γεγονότα δεν έχουν ακόμη μορφή. Δεν έχουν αποφασίσει τι θα γίνουν. Υπάρχουν ως δυνατότητες. Ως πιθανά σενάρια που συνυπάρχουν, μέχρι κάτι να τα αναγκάσει να πάρουν θέση. Σε αυτό το επίπεδο τίποτα δεν συμβαίνει από μόνο του. Η πραγματικότητα δεν εξελίσσεται γραμμικά, αλλά παραμένει ανοιχτή. Περιμένει. Και αυτό που τελικά κλείνει την εκκρεμότητα δεν είναι ο χρόνος, αλλά η παρατήρηση. Η στιγμή που κάτι γίνεται αντιληπτό, μετρημένο, βιωμένο. Ο παρατηρητής δεν είναι παθητικός. Δεν στέκεται απ' έξω. Με τη συμμετοχή του επιλέγει ποια πιθανότητα θα γίνει εμπειρία. Όχι συνειδητά, όχι μαγικά, αλλά μέσα από την ποιότητα της προσοχής του, από το πώς βλέπει, τι περιμένει, τι θεωρεί αληθινό. Γι' αυτό και δύο άνθρωποι μπορούν να ζουν στον ίδιο κόσμο, αλλά σε εντελώς διαφορετικές πραγματικότητες, γιατί δεν κινούνται απλώς μέσα στο χρόνο, συντονίζονται σε διαφορετικά σύνολα πιθανοτήτων. Εκεί όπου κάποιος βλέπει αδιέξοδο, κάποιος άλλος βιώνει επιλογή. Όχι επειδή είναι πιο τυχερός, αλλά επειδή παρατηρεί από άλλο σημείο.
Αυτό δεν σημαίνει ότι ελέγχεις τα πάντα, σημαίνει όμως ότι συμμετέχεις σε περισσότερα από όσα σου είπαν. Η ζωή δεν είναι προκαθορισμένη διαδρομή, αλλά ανοιχτό πεδίο με κατευθύνσεις που ενεργοποιούνται. Και εδώ γεννιέται μία άβολη αλλά καθοριστική σκέψη. Αν η πραγματικότητα είναι πεδίο πιθανοτήτων, τότε τι είναι αυτό που σε κρατά κολλημένο στην ίδια εκδοχή? Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε γιατί ο εαυτός σου δεν είναι αυτό που νομίζεις, αλλά μία συχνότητα που εκπέμπει. Δεν είσαι μια σταθερή ταυτότητα που κινείται μέσα στον κόσμο. Είσαι ένα σύνολο καταστάσεων που αλλάζουν, ένα μοτίβο σκέψεων, συναισθημάτων και εσωτερικών αντιδράσεων που επαναλαμβάνονται τόσο συχνά, ώστε τα αποκαλείς εγώ. Αλλά αυτό το εγώ δεν είναι πράγμα, είναι εκπομπή. Κάθε σκέψη που κάνεις, κάθε συναίσθημα που επιμένεις να κρατάς, έχει ποιότητα, βάθος, ένταση. Και αυτή η ποιότητα δεν μένει μέσα σου. Διαμορφώνει τον τρόπο που αντιλαμβάνεσαι, που αντιδράς, που επιλέγεις. Σαν ραδιόφωνο που δεν δημιουργεί τον σταθμό, αλλά συντονίζεται σε αυτόν. Η ζωή που βιώνεις δεν εμφανίζεται τυχαία. Ανταποκρίνεται στη συχνότητα που εκπέμπεις. Γι' αυτό και η αλλαγή ζωής δεν έρχεται όταν σκέφτεσαι θετικά. Έρχεται όταν αλλάζει ο τρόπος που αισθάνεσαι τον εαυτό σου μέσα στον κόσμο. Όταν η εσωτερική σου στάση πάβει να είναι αμυντική, φοβισμένη ή ελληματική. Όταν δεν προσπαθείς να πείσεις τον εαυτό σου ότι όλα θα πάνε καλά, αλλά αρχίζεις να λειτουργείς σαν κάποιος για τον οποίο είναι ήδη εντάξει να υπάρχει. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αλλάζουν γιατί προσπαθούν να μετακινηθούν ενώ κρατούν την ίδια ταυτότητα. Θέλουν διαφορετικό αποτέλεσμα με τον ίδιο εαυτό. Αλλά αν η ταυτότητα είναι συχνότητα, τότε το αποτέλεσμα δεν μπορεί παρά να μοιάζει. Όχι από τιμωρία, από συντονισμό. Και εδώ γίνεται ξεκάθαρο γιατί επιστρέφεις συχνά στις ίδιες εμπειρίες. Δεν σε κυνηγάει η ζωή. Εσύ παραμένεις στην ίδια εκπομπή, στις ίδιες εσωτερικές αντιδράσεις, στην ίδια αίσθηση του ποιος είσαι όταν τα πράγματα δυσκολεύουν. Αν αυτό ισχύει, τότε η ερώτηση δεν είναι πώς θα αλλάξω την πραγματικότητά μου, αλλά κάτι πολύ πιο ριζικό. Ποια συχνότητα ονομάζω εαυτό μου και γιατί φοβάμαι να την αλλάξω. Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε πώς το παρελθόν επιβιώνει όχι επειδή υπάρχει, αλλά επειδή το ενεργοποιούμε ξανά και ξανά. Το παρελθόν δεν είναι απλώς μία σειρά γεγονότων που συνέβησαν και τελείωσαν. Υπάρχει σε εσένα σαν δονητικό αποτύπωμα, μία ενεργειακή συχνότητα που παραμένει ενεργή όσο συνεχίζεις να την ανακαλείς. Κάθε ανάμνηση, κάθε πικρία, κάθε λάθος ή αποτυχία δεν είναι μια ουδέτερη πληροφορία. Είναι ένας δονητικός κόμβος που επηρεάζει το τώρα σου. Και εσύ, κάθε στιγμή, αποφασίζεις αν θα τον κρατήσεις ενεργό ή θα τον αφήσεις να σβήσει. Όταν ξαναζείς τον πόνο, τον θυμό ή την απώλεια, δεν ανατρέχεις σε μία μακρινή ιστορία. Επανακατασκευάζεις τον ίδιο συναισθηματικό τόνο, την ίδια ψυχολογική κατάσταση, σαν να βρίσκεσαι εκεί ξανά. Ο εγκέφαλος δεν διαχωρίζει την εμπειρία από την ανακατασκευή της. Το σώμα σου δεν ξέρει αν το γεγονός συνέβη πριν χρόνια ή πριν δευτερόλεπτα. Η χημεία, οι παλμοί, οι σκέψεις είναι οι ίδιοι. Αυτό δημιουργεί έναν φαύλο κύκλο. Το παρελθόν που ανακαλείς συχνά εκπέμπει την ίδια δονητική συχνότητα και η πραγματικότητα σου ανταποκρίνεται σε αυτήν. Οι καταστάσεις που επαναλαμβάνονται, οι σχέσεις που μοιάζουν κολλημένες, οι φόβοι που δεν φεύγουν, όλα είναι απόρρια αυτής της συνεχούς εκπομπής. Όχι επειδή είσαι καταδικασμένος, αλλά επειδή η ενέργειά σου επιλέγει να παραμένει εκεί. Η συνειδητοποίηση αυτού του μηχανισμού είναι η αρχή της απελευθέρωσης. Μπορείς να αρχίσεις να αλλάζεις τη συχνότητα του παρελθόντος σου, όχι με άρνηση ή καταπίεση, αλλά με παρατήρηση και αναπροσαρμογή. Όταν κοιτάς τις αναμνήσεις σου χωρίς ταυτότητα, χωρίς ταύτιση με το παλιό εγώ,
Ο δονητικός κόμβος χάνει τη δύναμή του. Κλείνει σαν ένας κύκλος που ολοκληρώνεται και η ενέργεια επιστρέφει στο τώρα. Και εδώ είναι η μεγάλη πρόκληση. Δεν αρκεί να θέλεις να αλλάξεις. Πρέπει να αρχίσεις να αισθάνεσαι τον εαυτό σου ως διαφορετική συχνότητα τώρα, όχι κάποτε στο μέλλον. Η παλιά εκδοχή σου, η οποία στεκόταν σε φόβο ή περιορισμό, συνεχίζει να υπάρχει μόνο όσο της δίνεις προσοχή. Μόλις αποσυνδεθείς, το παρελθόν σταματά να καθορίζει τον τρόπο που βιώνεις το παρόν. Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε πώς η συνειδητή παρατήρηση και η εκπομπή νέας συχνότητας μπορούν να δημιουργήσουν το μέλλον που ήδη υπάρχει. Μια διαδικασία που δεν χρειάζεται χρόνο, μόνο επίγνωση. Όσα συμβαίνουν γύρω σου δεν είναι τυχαία. Κάθε γεγονός, κάθε συνάντηση, κάθε εμπειρία ανταποκρίνεται σε αυτό που εκπέμπεις. Και το πιο σημαντικό, δεν χρειάζεται να περιμένεις το μέλλον να έρθει. Το μέλλον ήδη υπάρχει σε όλες του τις εκδοχές σαν μια βιβλιοθήκη απεριόριστων δυνατοτήτων. Αυτό που μένει σε εσένα είναι να επιλέξεις ποια εκδοχή θα φωτίσεις. Η παρατήρηση είναι ο μοχλός. Όταν στρέφεις την προσοχή σου σε κάτι, το καθιστάς πραγματικό. Στην κβαντική φυσική αυτό λέγεται συμπτώση κυμάτων. Ένα αόρατο πεδίο πιθανοτήτων καταρρέει σε μια καθορισμένη πραγματικότητα τη στιγμή που το παρατηρείς. Όμως δεν παρατηρείς μόνο τα εξωτερικά γεγονότα, παρατηρείς και τον εαυτό σου, τη σκέψη σου, τα συναισθήματά σου. Και αυτή η παρατήρηση έχει ισχύ ισχυρότερη από οποιαδήποτε δύναμη εκτός σου. Η συνειδητή παρατήρηση δεν σημαίνει απλώς να προσέχεις τι συμβαίνει. Σημαίνει να παρατηρείς χωρίς ταύτιση με τις παλιές σου συνήθειες, χωρίς να αφήνεις τα παλιά μοτίβα να καθορίζουν την αντίδρασή σου. Όταν το καταφέρνεις, κάθε σκέψη και κάθε συναίσθημα γίνεται εργαλείο δημιουργίας. Δεν περιμένεις να αλλάξουν τα πράγματα εκεί έξω. Αλλάζεις εσένα και η πραγματικότητα ανταποκρίνεται στη νέα συχνότητα. Αυτή η διαδικασία είναι μια μορφή χρονομετάβασης χωρίς χρόνο. Δεν χρειάζεται να περιμένεις μήνες ή χρόνια για να δεις αλλαγές. Όταν η παρατήρηση γίνεται καθαρή και η εκπομπή συχνότητας ισχυρή, το πεδίο ανταποκρίνεται ακαριέα. Η εκδοχή του μέλλοντός σου που θέλεις να ζήσεις αρχίζει να εμφανίζεται εδώ και τώρα. Όμως υπάρχει μια παγίδα. Η δύναμη της παρατήρησης χρειάζεται συναισθηματική συνέπεια. Μπορείς να φανταστείς το μέλλον, αλλά αν η καρδιά σου κρατά φόβο, αμφιβολία ή αντίσταση, το σήμα σου μπερδεύεται και το πεδίο ανταποκρίνεται στην παλιά συχνότητα. Ο συνδυασμός συνειδητής προσοχής και πλήρους συναισθηματικής συμμετοχής είναι αυτό που κάνει τον παρατηρητή πραγματικά δημιουργό. Κάθε μέρα έχει μικρές ευκαιρίες για μικρά άλματα. Κάθε φορά που επιλέγεις συνειδητά αντίδραση, αντιμοτίβο, κάθε φορά που νιώθεις τον εαυτό σου να συντονίζεται με τον μέλλοντα εαυτό σου, πραγματοποιείς ένα άλμα σε μια νέα εκδοχή σου. Αυτές οι μικρές αλλαγές συσσωρεύονται μέχρι να δημιουργήσουν μια συνολική μετατόπιση που φαίνεται σχεδόν μαγική, αλλά στην ουσία είναι απλή επιστήμη. Στο επόμενο κεφάλαιο θα εξερευνήσουμε πώς να ενσωματώσεις αυτή τη νέα συχνότητα στον σώμα και στην καθημερινότητά σου, ώστε η αλλαγή να μην παραμένει ιδέα, αλλά να γίνει εμπειρία ζωής. Δεν αρκεί να καταλάβεις διανοητικά τη δύναμη της παρατήρησης ή να φανταστείς τον μέλλοντα εαυτό σου. Η αλλαγή που επιθυμείς γίνεται πραγματική μόνο όταν τη νιώσεις μέσα στο σώμα σου. Το σώμα είναι το όργανο της συχνότητάς σου, ο φυσικός δέκτης και εκπέμπτης των δονήσεων που στέλνεις στο πεδίο. Αν η νέα σου εκδοχή δεν κατοικεί στο σώμα, παραμένει ιδέα, ένα απλό όνειρο χωρίς ισχύ. Η ενσωμάτωση σημαίνει να βιώνεις κάθε μικρή μετατόπιση σαν πραγματικότητα. Πώς περπατάει, πώς αναπνέει, πώς στέκεται ο εαυτός σου που έχει ήδη ό,τι επιθυμεί. Κάθε λεπτομέρεια,
από την στάση του σώματος μέχρι τον τρόπο που μιλάς στον εαυτό σου, είναι σήμα προς το πεδίο. Όταν το μυαλό, η καρδιά και το σώμα ευθυγραμμίζονται, δημιουργείται μια εσωτερική συνοχή που μετατρέπει τη θεωρία σε πραγματικότητα. Μην υποτιμάς τη δύναμη της αίσθησης. Η αίσθηση της πληρότητας, της ειρήνης, της ασφάλειας, της δημιουργικότητας δεν είναι αποτέλεσμα εξωτερικών γεγονότων. Είναι η εκπομπή μιας συχνότητας που το πεδίο αναγνωρίζει και ανταποκρίνεται ακαριέα. Όταν κάθε κύτταρο του σώματος συντονίζεται με τον μέλλοντα εαυτό σου, η πραγματικότητα αρχίζει να αλλάζει γύρω σου σαν να σε καθρεφτίζει. Αυτό που κάνουν οι περισσότεροι λάθος είναι ότι προσπαθούν να σκεφτούν τη νέα ζωή αντί να τη ζήσουν. Οι σκέψεις χωρίς το σώμα και τα συναισθήματα είναι σήματα χωρίς ισχύ. Η πρακτική είναι απλή, αλλά απαιτεί συνέπεια. Νιώσε τον εαυτό σου ήδη εκεί, πάρε τον χρόνο να αναπνεύσεις τη νέα σου συχνότητα. Παρατήρησε πώς αλλάζει η στάση, η ενέργεια, η αντίληψή σου. Μικρές πράξεις, όπως η χαλαρή αναπνοή, η ευθυγραμμισμένη στάση ή μια χαμογελαστή πρόθεση, μπορούν να ενδυναμώσουν τη συχνότητά σου περισσότερο από ώρες θεωρητικής σκέψης. Και εδώ έρχεται το παράδοξο. Όσο περισσότερο ζεις σαν να είσαι ήδη ο εαυτός που θέλεις, τόσο πιο γρήγορα το πεδίο ανταποκρίνεται. Δεν χρειάζεται να περιμένεις το κατάλληλο εξωτερικό γεγονός. Το γεγονός ήδη υπάρχει στο πεδίο, εσύ απλώς πρέπει να σταματήσεις να εκπέμπεις το παλιό πρότυπο και να ενσωματώσεις το νέο. Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε πώς η συνειδητή προσοχή και η ενσωμάτωση οδηγούν σε πραγματικά μικρά άλματα στη ζωή και πώς κάθε επιλογή γίνεται μοχλός που αναδιαμορφώνει την εμπειρία σου. Η αλλαγή δεν χρειάζεται να έρθει με δραματικούς σεισμούς στη ζωή σου. Τα μεγαλύτερα άλματα συμβαίνουν μέσα από μικρές, συνειδητές κινήσεις, τις οποίες πολλοί παραβλέπουν. Κάθε επιλογή, κάθε αντίδραση, κάθε στιγμή που επιλέγεις να παρατηρήσεις αντί να ανταποκριθείς αυτόματα είναι ένας μοχλός που μετατοπίζει τη συχνότητά σου και με την επανάληψη ανοίγει δρόμους σε νέα τμήματα του πεδίου. Σκέψου κάθε μέρα σαν ένα σύνολο μικρών αποφάσεων. Αντί να αντιδράς με φόβο, θυμό ή συνήθεια, μπορείς να παρατηρείς τις σκέψεις και τα συναισθήματά σου και να επιλέγεις συνειδητά πώς θα κινηθείς. Αυτές οι επιλογές μπορεί να φαίνονται ασήμαντες, ένα χαμόγελο σε έναν συνάδελφο, μια βαθιά αναπνοή πριν μια αντίδραση, μια στιγμή ευγνωμοσύνης για κάτι που ήδη υπάρχει, αλλά αθροιστικά αναδιαμορφώνουν την ενέργεια σου και ανοίγουν δρόμους σε νέες εκδοχές της ζωής σου. Κάθε μικρό άλμα είναι στην ουσία μία δόνηση που ενεργοποιεί τον μέλλοντα εαυτό σου. Όταν παρατηρείς τον εαυτό σου και επιλέγεις συνειδητά να κινηθείς σαν η νέα σου εκδοχή, δίνεις ένα σήμα στο πεδίο. Αυτός είμαι τώρα. Το πεδίο ανταποκρίνεται άμεσα και οι συνθήκες γύρω σου αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται με τη νέα συχνότητα. Δεν χρειάζεται να πιέζεις ή να ελέγχεις. Η διαδικασία γίνεται φυσική και σχεδόν μαγική όταν η προσοχή και η ενέργεια σου είναι καθαρές. Η πρόκληση είναι να παραμένεις συνεπής. Η παλιά συχνότητα προσπαθεί να τραβήξει πίσω. Οι συνήθειες, οι φόβοι, οι παλιές ταυτότητες χτυπούν σαν μαγνήτες. Γι' αυτό τα μικρά άλματα απαιτούν επανάληψη, επίγνωση και παρουσία. Κάθε φορά που επιλέγεις συνειδητά μια νέα αντίδραση, κάθε φορά που νιώθεις τον μέλλοντα εαυτό σου και τον φέρνεις στο τώρα, η παλιά εκδοχή χάνει δύναμη. Η ενέργεια σου επανευθυγραμμίζεται και το πεδίο ανταποκρίνεται με ακρίβεια. Μικρές στιγμές επαναλαμβανόμενες οδηγούν σε μεγάλες μεταμορφώσεις. Αυτός είναι ο δρόμος της συνειδητής δημιουργίας, όχι με βία ή προσπάθεια, αλλά με συχνότητα, παρουσία και επιλογή. Κάθε μικρό άλμα συσσωρεύεται και γρήγορα θα δεις ότι η ζωή σου δεν είναι απλώς μια σειρά γεγονότων που συμβαίνουν σε εσένα.
Είναι μία αντανάκλαση της εσωτερικής σου κατάστασης, μία ζωντανή απόδειξη ότι η παρατήρηση και η ενσωμάτωση οδηγούν στην πραγματική αλλαγή. Στο τελευταίο κεφάλαιο θα δούμε την τελική σύνδεση, πώς η συνειδητή ενσωμάτωση, η προσοχή και η συχνότητα μαζί δημιουργούν τον εαυτό που ήδη υπάρχει στο πεδίο, μετατρέποντας το μέλλον σε παρόν. Όλα όσα μάθαμε μέχρι τώρα συναντιούνται εδώ: η παρατήρηση, η ενσωμάτωση, η συνειδητή επιλογή και η συχνότητα. Το πεδίο δεν περιμένει. Ο χρόνος δεν κυλά γραμμικά. Κάθε εκδοχή σου υπάρχει ήδη, ζωντανή, πλήρης, έτοιμη να κατοικηθεί. Η ερώτηση δεν είναι πότε θα φτάσεις εκεί. Η ερώτηση είναι ποιον εαυτό επιλέγεις να φέρεις στο τώρα. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή είναι ένα πλήκτρο που ανάβει την επόμενη στιγμή, διαμορφώνει την εμπειρία σου και καθορίζει ποια εκδοχή σου θα ζήσει σήμερα. Δεν πρόκειται για θεωρία. Πρόκειται για εφαρμοσμένη συνειδητότητα. Όταν επιλέγεις να αισθανθείς, να κινηθείς, να αναπνεύσεις και να ενεργήσεις όπως ο μέλλοντας εαυτός σου, οι γραμμές μεταξύ παρόντος και μέλλοντος διαλύονται. Ο χρόνος δεν σε κρατά πίσω. Το πεδίο ανταποκρίνεται στην ενέργεια σου με ακρίβεια. Όταν η καρδιά, το μυαλό και το σώμα ευθυγραμμίζονται, γίνεσαι το μαγνητικό κέντρο που τραβά ακριβώς αυτό που ήδη υπάρχει σε μία άλλη συχνότητα. Η δύναμη είναι στη συνέχεια απλή. Σταμάτησε να περιμένεις. Σταμάτησε να προσπαθείς να αλλάξεις τον έξω κόσμο προτού αλλάξεις μέσα σου. Κάθε αλλαγή που περιμένεις είναι ήδη διαθέσιμη. Η προϋπόθεση είναι να ταιριάξεις με τη συχνότητα που την κατοικεί. Ζήσε σαν να έχει ήδη φτάσει, νιώσε σαν να είναι τώρα, δράσε όπως ο εαυτός σου που ήδη έχει ό,τι επιθυμεί. Η ενσωμάτωση είναι το κλειδί. Η καθημερινή επανάληψη μικρών συνειδητών ενεργειών χτίζει τη σταθερή γέφυρα προς την εκδοχή σου που ήδη υπάρχει. Και εδώ είναι το μεγάλο μυστικό. Κάθε φορά που το κάνεις, δεν αλλάζεις μόνο τη δική σου ζωή, εκπέμπεις ένα σήμα στο συλλογικό πεδίο, ανοίγοντας δρόμους και για άλλους γύρω σου. Η συνειδητή σου παρουσία γίνεται παράδειγμα, δείγμα δυνατής αλλαγής, μαγνήτης για νέες εκδοχές και ευκαιρίες. Ο κόσμος δεν είναι έξω, ο κόσμος αντανακλά αυτό που εκπέμπεις. Τώρα είναι η στιγμή να πάρεις θέση. Πάρε μια βαθιά εισπνοή. Κλείσε τα μάτια. Νιώσε τον εαυτό σου, ήδη ζωντανό στη συχνότητα που θέλεις. Άφησε το σώμα σου να μιλήσει, την καρδιά σου να σε καθοδηγήσει, την προσοχή σου να γίνει ο φακός που φωτίζει την εκδοχή σου στο πεδίο. Κάθε μικρή στιγμή, κάθε συνειδητή επιλογή είναι άλμα προς τον εαυτό που ήδη υπάρχει. Αν είσαι έτοιμος να ενεργοποιήσεις αυτή τη δύναμη τώρα, γράψε στα σχόλια. Η προσοχή μου με καθοδηγεί. Μην ξεχνάς. Δεν υπάρχει αύριο που φέρνει αλλαγή. Υπάρχει μόνο το τώρα και μέσα σε αυτό το τώρα είσαι ήδη ο εαυτός που πάντα ονειρευόσουν. Ζήσε τον. Ανέπνευσε τον. Γίνε τον. Και παρακολούθησε τη ζωή σου να ανταποκρίνεται με ακρίβεια, πίστη και μαγεία. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.